μετασεισμικούς ελέγχους σε κρίσιμες υποδομές και συγκεκριμένα σε γέφυρες που πραγματοποιήθηκαν στις 2 αποστολές μας στην Τουρκία και μετά το σεισμό της Θεσσαλίας, 2 αποστολές του ΕΤΑΜ, και θα προσπαθήσω έτσι να συνοψίσω τα συμπεράσματα που βγάλαμε από τους μετασεισμικούς αυτούς ελέγχους, συσχέτιση των βλαβών και με τη μετασεισμική λειτουργικότητα των οδικών δικτύων, που είναι κάτι που μας ενδιαφέρει πολύ στην περίπτωση ενός σεισμού, και θα κλείσω κάνοντας κάποια συσχέτιση και με το τι αυτό τι συμπεράσματα μας δίνει για τις ανάγκες του προσεισμικού ελέγχου των γεφυρών. Ξεκινώ από το σεισμό της Τουρκίας. Η αποστολή του ΕΤΑΜ στην Τουρκία ήταν πολυήμερη, επισκεφθήκαμε πολλές περιοχές, ωστόσο όπως ξέρουμε οι γέφυρες έχουν πολύ μεγάλη χωρική κατανομή, οπότε προσπαθήσαμε και επιθεωρήσαμε γέφυρες τις οποίες βρήκαμε στο δρόμο μας, ας πούμε, προς τις διάφορες περιοχές που είχαμε προγραμματίσει να επισκεφθούμε. Σημείωση, οι γέφυρες στην Τουρκία είναι, τα στατικά συστήματα μιλάμε για σεισμικά μονωμένες γέφυρες ως επιτοπλίστων, δηλαδή γέφυρες που τα καταστρώματα πατούν στα βάθρα με ελαστομεταλλικά εφέδρανα. Και τώρα θα συνοψίσω για την περίπτωση της Τουρκίας τι βλάβες παρατηρήσαμε και ποια ήταν τα συμπεράσματα για τη μετασεισμική λειτουργικότητα. Με σειρά εμφάνισης, οι βλάβες ήταν αστοχία διατιμητικών κλειδιών και μόνιμη διατιμητική παραμόρφωση εφεδράνων, τα οποία θα σας δείξω στη συνέχεια τι σημαίνει αυτό. Αστοχία στην άκρη της γέφυρας που λέμε, που είναι το επίχωμα και το ακρόβαθρο. Απώλεια έδρασης, που ήταν και οι γέφυρες οι οποίες ουσιαστικά κατέρευσαν και δημιουργήθηκε πρόβλημα και στο δικό δίκτυο, και βλάβες οι οποίες αφορούν στα μεσόβαθρα, και θα τις δούμε και αυτές στη συνέχεια. Αυτά ήταν με τη σειρά εμφάνισης. Τώρα θα δείξω κάποιες διαφάνειες, οι οποίες είναι τόσο από γέφυρες που επιθεωρήσαμε εμείς, όσο και από γέφυρες που διατίθενταν από επιθεωρήσεις που έκανε το ERI και το Middle East Technical University της Τουρκίας, καθώς, όπως είπα, δεν ήταν εύκολο να επιθεωρήσουμε πολλές γέφυρες στην περιοχή. Δείχνω λίγο έτσι, για λόγους πληρότητας πιο πολύ, για να δούμε ότι επειδή οι γέφυρες έχουν μεγάλη ιδιοπερίοδο, είναι πολύ μικρότερη η επιτάχυνση σε μερικές περιπτώσεις, αλλά για την περίπτωση της Τουρκίας βλέπουμε ότι φτάνει, μιλάμε για επιτάχυνση στο 0,4G περίπου, πάνω 0,45. Ξεκινώ με την πιο συχνή μορφή βλάβης που εμφανίστηκε στους μετασεισμικούς ελέγχους, που είναι η αστοχία του διατιμητικού κλειδιού. Όπως βλέπετε, σε πολλές περιπτώσεις υπήρξαν βλάβες οι οποίες ήταν και μέχρι την αστοχία. Βλέπουμε εδώ στη συνέχεια ότι ελαστομεταλλικά εφέδρανα, εκτός από μόνιμες παραμορφώσεις που παρατηρήθηκαν, σε πολλές περιπτώσεις είχαμε και πτώση των ελαστομερών στο έδαφος, πράγμα το οποίο σημαίνει ότι δεν υπάρχει πια η σεισμική μόνωση για την οποία συνδυάστηκε η γέφυρα αυτή. Άρα όλο αυτό θέλω να σκεφτούμε και τι αποτέλεσμα έχει στην κυκλοφορία. Αυτή η γέφυρα δεν μπορεί να συνεχίσει την κυκλοφορία της, θα πρέπει να διακοπεί. Συνεχίζουμε με βλάβες μετασεισμικές που παρατηρήθηκαν, βλάβες στα βάθρα. Βλέπουμε εδώ αστοχίες ελαστικές αρθρώσεις στη βάση των βάθρων, βλάβες στη δοκοέδραση και στο κεφαλόδεσμο. Και κλαίω μια χαρακτηριστική φωτογραφία, αυτή την πρώτη ομάδα βλαβών που είναι διατιμητικών κλειδιών, δείχνοντας σημαντικές παραμένουσες μετακινήσεις τόσο στη διαμήκη όσο και στην εγκάρσια διεύθυνση. Αυτά επαναλαμβάνω από μετασεισμική επιθεώρηση που έχει ως αποτέλεσμα να κλείσουν κάποιες οδοί και να γίνουν παρκαμπτήριες. Συνεχίζουμε με τις επόμενες μορφές αστοχίας που είναι στα ακρόβαθρα. Βλέπουμε εδώ στροφές θεμελιώσεων, μόνιμες μετακινήσεις, αστοχία επιχωμάτων στην Τουρκία. Και εδώ φαίνεται έτσι πιο εκτενής αυτή η μορφή βλάβης. Και συνεχίζω με την τρίτη που ανέφερα, μορφή αστοχίας, που είναι πρακτικά κατάρρευση της γέφυρας. Αυτό τι βλέπουμε στην εικόνα αυτή? Βλέπουμε απώλεια έδρασης του καταστρώματος, μια γέφυρα η οποία αποτελείται από απλά εδραζόμενα ανοίγματα πάνω σε βάθρα,
και φυσικά στροφή των τυχωματικών βάθρων και απολέδρασης. Και εδώ το βλέπουμε σε μια γέφυρα ενός ανοίγματος πια, ότι έχουμε την απολέδραση του καταστρώματος. Και μια αντίστοιχη φωτογραφία επίσης από γέφυρα στην Τουρκία. Συνοψίζουμε ότι οι βλάβες που εμφανίστηκαν στην Τουρκία ήταν από μεσαίες βλάβες ήταν περισσότερο σημαντικές από ό,τι θα δούμε στη συνέχεια στην Ελλάδα, όπως ήταν αναμενόμενο φυσικά, γιατί μιλάμε για τελείως διαφορετικό σεισμό. Βλέπουμε τώρα, θα σας δείξω σε πολύ σύντομα κάποιες γέφυρες που επιθεωρήσαμε. Τώρα πια πάμε στη Λάρισα, στο σεισμό της Λάρισσας που έγινε το 2021. Να σημειώσω λίγο εδώ και μπορείτε να βρείτε πληροφορίες στο σχετικό report ότι μιλάμε για μια περιοχή όπου έχουμε τόσο την σεισμική δραστηριότητα έντονη όσο και την πλημμυρική δραστηριότητα, γιατί εκεί πέρα όπως πολύ είδαμε και σε επόμενο χρόνο ότι υπήρξαν και έγιναν και διάφορες και έγινε και άλλη καταστροφή πλημμύρα. Λοιπόν, πάλι μιλάμε για σεισμικά μονωμένες γέφυρες, πάλι μιλάμε για περίπου ίδιες αλλά μικρότερες έντασης και έκτασης είδους βλάβες. Θέλω να σημειώσω εδώ ότι σε ό,τι αφορά κάποιο είδους βλαβών, όπως είναι η παραμορφώση των εφεδράνων, κάποιες είναι σεισμικές, κάποιες όμως που παρατηρήσαμε ήταν και μη σεισμικές βλάβες, θα τις δούμε και στη συνέχεια, οι οποίες φυσικά και θα μπορούσαν να έχουν καταγραφεί σε επίπεδο προσεισμικού ελέγχου, όπως είπε και ο κ. Μόκος, που δεν καταγράφουμε τις βλάβες από τη σεισμική ένταση. Βλέπουμε λοιπόν κάποιες μετακινήσεις εφεδράνων, μόνιμες μετακινήσεις εφεδράνων. Βλέπουμε αστοχίες σε αρμούς, που ήταν σε πολλές περιπτώσεις οι δύο γέφυρες, οι βασικές σας δείχνω εδώ που έκλεισαν, και στη συνέχεια θα δείτε εδώ την τελευταία γέφυρα, και κλείνω κιόλας με αυτό, στην οποία υπήρξε περιορισμός ταχύτητας στην περιοχή, όπου βλέπουμε ότι στο διάστημα, ο σεισμός έγινε αρχές Μαρτίου και η επιθεώρηση που κάναμε, η μετασεισμική, έγινε αρχές Απριλίου. Στο μεσοδιάστημα, στη γέφυρα αυτή, η οποία υπέστη, είχε κάποιες δηλαδή μόνιμες μετακινήσεις, στη γέφυρα αυτή έγινε στην περιοχή μια πολύ σημαντική πλημμύρα, η οποία κατεγράφει στις 23 Τρίτου, με αποτέλεσμα όταν πήγαμε εμείς να κάνουμε τη μετασεισμική της θεώρηση να βλέπουμε και άλλα φαινόμενα υποσκαφής, όπως επίσης διαπιστώσαμε, και επειδή πρόκειται για μια γέφυρα η οποία ήταν και παλαιά, ο ένας κλάδος ήταν πολύ παλαιός, διαπιστώσαμε διαβρώσεις, αποφυώσεις χειροδέματος, διαβρώσεις οπλισμών και διάφορα άλλα, τα οποία θα μπορούσαμε να, αν είχε γίνει προσεισμικός έλεγχος στη γέφυρα αυτή, να είχαν σημειωθεί. Κλείνοντας λοιπόν, θα ήθελα να σημειώσω τα εξής δύο πράγματα, ότι γενικώς στους μετασεισμικούς ελέγχους τους οποίους κάνουμε πρέπει να συνδέουμε τις βλάβες σε κάθε κρίσιμη συνιστόσα της γέφυρας με τη μετασεισμική λειτουργικότητα, έτσι ώστε να δίνουμε και, εν τέλει, και ένα συμπέρασμα συνολικό σε σχέση με το τι σημαίνει βλάβη μετά από ένα σεισμό και τη λειτουργικότητα του δικτύου, αν θα πρέπει να κλείσει δηλαδή ή όχι μια γέφυρα. Και να σημειώσω ότι και στην Λάρισα δόθηκε ένα μεγάλο ποσό πολύ άμεσα για αποκατάσταση του οδικού δικτύου και γενικά θα πρέπει να ξεκινήσουμε, και ο οργανισμός έχει ξεκινήσει ήδη και έχει γίνει μια σχετική επιτροπή, το κομμάτι του προσεισμικού ελέγχου των γεφυρών. Να δοθούν λοιπόν και στις γέφυρες μια προτεραιότητα, μια προτεραιοποίηση με μια αντίστοιχη βαθμολογία όπως γίνεται και στα κτίρια, έτσι ώστε να ξέρουμε σε τι κατάσταση βρίσκονται οι γέφυρές μας, που είναι πολύ σημαντικό. Υπάρχει βέβαια και η δράση, τώρα γίνεται και το μητρό των γεφυρών. Είναι κάτι το οποίο στα επόμενα χρόνια πιστεύω θα δώσει προτεραιότητα, καθώς όπως είδαμε τώρα και στη Σαντορίνη, βεβαίως εκεί δεν είχαμε τέτοια φαινόμενα, έχουμε το φαινόμενο των κατολιστήσεων, έτσι, και το οδικό δίκτυο είναι πολύ σημαντικό για την αποκατάσταση της περιοχής. Και συγκεκριμένα θα κλείσω με αυτό στην Τουρκία. Ήταν πολύ σημαντικό γιατί περνούσαν βαρέα οχήματα από κάποιες γέφυρες για τη μεταφορά των συντμιών στις χωματερές. Οπότε πολλές γέφυρες αποκαταστάθηκαν αρκετά άμεσα για αυτό το σκοπό, γιατί έπρεπε να γίνει αυτή η διαδικασία. Σας ευχαριστώ πολύ και ευχαριστούμε όλους σας για την παρουσία σας μέχρι αυτή την ώρα στην ενημερωτική μας εκδήλωση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.